Πες και για την Πολίνα και το Βασίλη. Τι έκανες στον άνθρωπο? Κουβέντα θες να ανοίξουμε τώρα. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα, κύριε Δικούργο? Άσε με ρε Άλφρεντ κι εσύ. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Ναι ρε Άλφρεντ, υπάρχει. Τι πρόβλημα? Εσύ μπορείς να σκάεις. Υπάρχει πρόβλημα, συμπέθερε. Άσου κι αυτό το συμπέθερε, άσου κι αυτό το συμπέθερε γιατί με τρυπάει τα αυτιά. Κύριε Δικούργο, δεν θέλει εμένα καπρό. Καπρός θα γίνεις αγόρι. Με την ευχή, μέσα από την καρδιά μου. Ο Αλάκ με τη δική μου την κόρη. Μαμά, τι λες? Τσάβα. Nu te mă rog. Την Τελιγκάμο. Γιατί παρακαλώ? Σω, μάμι. Τι μουσό? Γιατί την Τελιγκάμο παρακαλώ? Μπαμπά, πώς σπάνισες? Αφού δεν θέλω με τον Ζαν Παντριά. Εγώ είμαι του Άλφρεντ, είδα πάει να πέσει την τουρτουπά. Ο Χριστός και η Παναγίτσα, κορίτσι μου. Πατέρα μου, αντιλώ τους πίσω. Πάει καλή πίσω του πάγου, θα πέσει την τουρτουπά. Σιγά μην πες Μάρη. Καλά, αυτό είναι μαλακισμένο, θα πάει και θα πέσει. Να σου πω ρε Μπουκουράν, εσύ θέλεις την κόρη σου σαν έναν Αράπη. Μα το παιδί μου δεν είναι Αράπη, δεν είναι μαύρη. Είπε μαύρο το παιδί μου. Πιτάκι μου γλυκό, που είναι άσπρο, σαν το τυρί του φέτα. Μισό. Poco Sanzulino, i miei weekend, είσαι άνθρωπο παλιάνθρωπο. Μπορείς να σκάσεις Μάρη. Είπε με να σκάσω, σου κάνω μάτια. Φίλικο, έχεις τρελαθεί. Γιατί μωρή, εσύ δεν ήθελες να χωρίσουνε. Εγώ ποτέ. Ευχαριστώ πολύ, μαμούλα. Τίποτε Μάρη. Το κουτόι. Πένι, δεν το μαρτώσει. Δεν Δικούργο γιο. Εσύ δεν μου έλεγες ότι ο Άλφρεντ είναι πρικοδίνος και ξεβράκωτος. Τι είναι ο Φέτσι Αλφρέντι στην Βαφέρ. Τι είπατε? Μουκούρ. Εσύ δεν μου έλεγες ότι είναι η κλαριτζής και θα την τρέξει στα πανηγύρια με τον Τέφη. Τι είναι ο Φέτσι είπε κλαρινέτε, δεν τώρα. Απαντώνες σαν τον άντρα της Ροχοπούλου. Είναι ο Φέτσας Μαστρός Σιμπουρή Ροχοπούλου. Τι είναι το Ροχοπούλου? Εσύ τι είναι τώρα και τι είναι τ' άλλο? Μπαίνει, θέλεις να γίνει αυτός ο γάμος? Δεν με νοιάζει Πένι, εκκότεται το. Γιατί παιδί μου? Γιατί... How did you say insult? Γιατί μου έκανε προσβολή? Τι είναι προσβολή? Ο παιδί. Είναι και ο Ιες στη μέση που δεν συνεννοιόμαστε. Βέβαια, έκανε προσβολή. Πούτα, πούτα σου Μάρη. Έκανε προσβολή. Είσαι άνθρωπο παλιάνθρωπο. Να μην ξεπατήσεις θα σε ακουμώσω. Πάμε μαμά. Άντε, πού πας? Πάμε πρέπει να μας φύγουμε. Μα τους γονείς θα τους πιάσει η αστυνομία. Από εδώ μέσα καλύτερα. Μπουκουράν, χάιντε. Πάμε πά. Εσύ που πας? Να φύγω με τον άντρα που αγαπώ, μακριά από τη σκληρή καρδιάς. Λίζα, έλα εδώ, να μην σου χώσω μία. Ξέρεις που τους θέλεις και ξέρεις. Για σίγουρη απέλωση. Όλα τα κανάλια της Ελλάδος τους ψάχνονται. Τα κανάλια, τι λες Μαρή? Ο κύριος Μπουκουράν και η κυρία Κλαμπέτα δούλευαν ανασφάλιστοι και χωρίς χαρτιά στο σπίτι του Υπουργού, του Ναστάζιου Παραζάνα. Του Παραζάνα, του Υπουργού? Ναι, και το μάθαν του δημοσιογράφου και πλακώσει και τις φωτογραφίες στον κήπο. Ο Παραζάνης για να αποφύγει το σκάνδαλο, τους έκλειψε αμέσως. Και πού να πάνε δυο άνθρωποι μόνοι και χωρίς χαρτιά και μόνοι τους δημοσιογράφους να τους κυνηγάνε. Τι είπες? Γι' αυτό έπρεπε πριν να τους κρατήσουμε εδώ. Αλλά η καρδιάς είναι σκληρή σαν την πέτρα. Λίζα! Λίζα, Λίζα!